τι έπαθες? Έστω λίγο ρε που γίνει ρε. Δουλειά. Στο νου σου. Μα ήρθατε. Αφού πέφτει όλη την ώρα. Ακολούθησε σένα. Σιγά σιγά θα τα κρατάς όλα στα χέρια. Έλα εδώ. Έλα τι κάνω zoom. Είμαι ο καλύτερος μαλάκα. Δεν σας βλέπω καν. Έλα εδώ ρε μαλάκα. Σούμαρε. Τέρμα κάτω, πάμε. Ναι. Από ποια, από δεξιά ή από αριστερά? Εγώ λέω, τι κάνεις τώρα μαλάκα, τι άλματα? Και ήταν μια εμπειρία από το διθέσιο, συνεχίζουμε με το τριθέσιο.